Γεια χαρά Unboxer, Σάκης Καρπάς από το GameOver.gr εδώ σε ένα ακόμη βίντεο των Unboxholics. Στο σημερινό επεισόδιο θα ρίξουμε μια ματιά στο Nexus 4, ένα κορυφαίο Android smartphone το οποίο γεννήθηκε από τη σχέση της Google με την LG. Στα χέρια μου έχω την 8GB έκδοση, ωστόσο στην Ελλάδα έφτασε μόνο το μοντέλο των 16GB. Στην Αμερική έχει κυκλοφορήσει εδώ και μερικούς μήνες και η αλήθεια είναι ότι εμπορικά σημείωσε τεράστια επιτυχία, κυρίως λόγω της πολύ επιθετικής τιμολογιακής πολιτικής από πλευράς Google. Η συσκευασία ακολουθεί ευλαβικά το ύφος των υπόλοιπων συσκευών της σειράς Nexus της Google, με τον γκρι να κυριαρχεί στο εξωτερικό της. Απελευθερώνω το χάρτινο slipcase για να βρω ένα μαύρο matte κουτί στο οποίο αναγράφεται μόνο η λέξη Nexus. Κόβω τα δύο προστατευτικά και επιτέλους έρχομαι σε επαφή με το δημοφιλές τηλέφωνο της LG. Το αφήνω στην άκρη για λίγο για να σας δείξω τι άλλο υπάρχει μέσα σε αυτό το κουτί. Εδώ μέσα λοιπόν βρίσκω ένα σύντομο οδηγό χρήσης που δεν νομίζω να έχετε την όρεξη να σας το δείξω, ένα USB καλώδιο για τη φόρτιση και τη μεταφορά δεδομένων, την απαραίτητη πινέζα που θα με βοηθήσει στην τοποθέτηση της κάρτας SIM και ο αντάπτορας ρεύματος, ο οποίος εφόσον το προμηθεύτηκα από το εξωτερικό είναι ασύμβατος με τις δικές μας μπρίζες, κανένας λόγος όμως ανησυχίας, μιας και υπάρχουν πάμφθινοι μετατροπής για τα δικά μας standards. Πάμε τώρα να δούμε τον πρωταγωνιστή που δεν είναι άλλος από το Nexus 4. Η αίσθηση στο χέρι είναι πολύ καλή, ενώ σχεδιαστικά έχουν γίνει μερικές ευπρόσδεκτες επιλογές. Καταρχάς, αν θέλετε την άποψή μου, αυτό είναι το ιδανικό μέγεθος για τις σημερινές ανάγκες. Θεωρώ πως οτιδήποτε πάνω από αυτές τις ίντσες πάβει να είναι τηλέφωνο. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ στην τάση των εταιριών τελευταία να δημιουργούν απίστευτα χλιδά τα κινητά όσον αφορά τα υλικά κατασκευής και το σχεδιασμό τους, χωρίς να υπολογίζουν ότι αυτές οι συσκευές τις κρατάνε ανθρώπινα χέρια, με αποτέλεσμα να έχουμε πανέμορφα μεν smartphones, τα οποία όμως γλιστράνε. Εδώ η LG έχει τοποθετήσει ένα λαστιχένιο περίγραμμα που μπορεί να μην κολακεύει το οπτικό αποτέλεσμα, χαρίζει όμως σιγουριά κατά το κράτημα. Το πίσω μέρος αποτελείται από γυαλί πάνω στο οποίο είναι τυπωμένες μικρές τελείες που εμφανίζονται και εξαφανίζονται ανάλογα με το φωτισμό και τη γωνία θέασης. Στο μπροστά μέρος βρίσκω τη video chat κάμερα τυπικής ανάλυσης, το ακουστικό των κλήσεων το οποίο παρεμπιπτόντως ακούγεται εξωφρενικά δυνατά και τον αισθητήρα της οθόνης. Στο κάτω μέρος υπάρχει η micro USB θύρα για τη φόρτιση και τη μεταφορά δεδομένων και ένα μικρόφωνο, ενώ στα αριστερά βρίσκω το ενιαίο πλήκτρο της αυξομοίωσης της έντασης του ήχου καθώς και το slot της micro SIM κάρτας. Στο πάνω μέρος συναντώ ένα ακόμη μικρόφωνο και εννοείται τη 3,5 χιλιοστών audio jack θύρα των ακουστικών, την ώρα που το power button βρίσκεται μόνο του στη δεξιά πλευρά της συσκευής. Στη γυάλινη επιφάνεια του πίσω μέρους, πέρα από το λογότυπο της σειράς Nexus, υπάρχει η κάμερα των 8 MP, η οποία μπορεί φυσικά να καταγράψει βίντεο ανάλυσης 1080p σε 30 καρέ ανά δευτερόλεπτο, τον αισθητήρα LED και το κεντρικό ηχείο του τηλεφώνου, που πιστεύω πως έπρεπε να βρίσκεται στο κάτω μέρος και όχι στο πίσω, μιας και πολλές φορές το χέρι του χρήστη ενδεχομένως να το καλύψει. Η Gorilla Glass 2 οθόνη του Nexus 4 έχει διαγώνιο 4,7 ιντσών. Το ύψος του τηλεφώνου βρίσκεται στα 133,9 χιλιοστά, το πλάτος στα 68,7 χιλιοστά και το πάχος στα 9,1 χιλιοστά. Το βάρος της συσκευής δεν ξεπερνάει τα 139 γραμμάρια. Το Nexus 4 είναι ένα πανίσχυρο τηλέφωνο, αφού στο εσωτερικό του τρέχει με έναν τετραπύρινο επεξεργαστή που χρονίζεται στο 1,5 GHz. Η μνήμη RAM του συστήματος βρίσκεται στα 2 GB, ενώ όπως προείπα ο διαθέσιμος χώρος αποθήκευσης είναι 8 GB ή 16 GB ανάλογα με το μοντέλο, χωρίς όμως να υπάρχει δυνατότητα επέκτασης. Η True HD IPS Plus οθόνη του Nexus 4 έχει ανάλυση 768x1280 pixels που μεταφράζεται σε 318 ppi. Η μπαταρία έχει χωρητικότητα σε ρεύμα 2100 mAh, πράγμα που σημαίνει πως αντέχει 15 ώρες ομιλίας ή 390 ώρες αναμονής. Ένα από τα βασικότερα μειονεκτήματα του Nexus 4 είναι το γεγονός ότι δεν υποστηρίζει 4G LTE δίκτυα παρά μόνο τα HSDPA δίκτυα κινητής τηλεφωνίας, γνωστά και ως 3G. Το Nexus 4 ως το απόλυτο Android smartphone έρχεται με εγκατεστημένη την 4,2 έκδοση του λειτουργικού της Google, γνωστή και ως Jelly Bean, ενώ υπάρχει δυνατότητα αναβάθμισης μέχρι και την 4,2,2 έκδοση.
Αυτό, σε συνδυασμό με το παντοδύναμο επεξεργαστή και την άφθονη μνήμη RAM, έχουν ως αποτέλεσμα εκρηκτικές επιδόσεις, ταχύτατη ανταπόκριση σε οτιδήποτε και αν κάνει ο χρήστης και γενικά μία από τις πιο smooth και απολαυστικές εμπειρίες που συναντάει κανείς σε smartphone του σήμερα. Από την πλευρά της, η υψηλή ανάλυση της οθόνης χαρίζει μοναδική λεπτομέρεια, ενώ η IPS τεχνολογία σιγουρεύει την ποιότητα και την απόδοση των χρωμάτων ακόμη και στις πιο παράξενες γωνίες θέασης. Ένα χαρακτηριστικό που κάνει τον Nexus να ξεχωρίζει από πολλά Android smartphones της αγοράς είναι το γεγονός ότι τα τρία βασικά πλήκτρα λειτουργιών βρίσκονται ως touch buttons εντός της οθόνης. Απόρρια του Jelly Bean είναι και το εκπληκτικό software της κάμερας, που δίνει με απλά gestures πολλές και σημαντικές επιλογές κατά τη λήψη φωτογραφιών ή βίντεο. Το Nexus 4 κυκλοφορεί στην ελληνική αγορά με το 16GB μοντέλο να είναι και το μοναδικό διαθέσιμο στη χώρα μας, έναντι 469 ευρώ. Μεγάλη εταιρεία κινητής τηλεφωνίας μαζί με την αγορά του Nexus 4 δίνει δώρο και έναν ασύρματο φορτιστή αξίας 70 ευρώ, οπότε έχετε το υπόψη σας. Σε γενικές γραμμές, το smartphone της Google και της LG είναι σαφέστατα μία από τις πιο value for money προτάσεις εκεί έξω και σίγουρα ένα από τα καλύτερα smartphones που κυκλοφορούν. Δεν σας κρύβω πως εγώ βρήκα στο Nexus 4 όλα όσα έψαχνα σε ένα τηλέφωνο, γι' αυτό και πλέον το έχω μόνιμα για προσωπική μου χρήση. Μείνετε συντονισμένοι στους Unboxholics, μιας και ενδεχομένως να εξασφαλίσουμε ένα giveaway για ένα Nexus 4 στο κανάλι. Γι' αυτό αφήστε το σχόλιο σας, δώστε και ένα thumbs up στο βίντεο αν φυσικά σας άρεσε και αν θέλετε να δείτε ένα τέτοιο giveaway. Μπαίνουμε σιγά σιγά και στο Μάρτιο, όπου θα υπάρξουν πολλές καυτές κυκλοφορίες, τόσο στο gaming όσο και στον tech χώρο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε όλοι καλά!